Quick march! Αυτό το πέρα. Θα κουρέψουμε τον γκαζόν. Έλα ρε, θα κουρέψει τον γκαζόν τώρα. Δεν το κάνω αυτό, η σου. Γεκού. Είμαστε στο Reading, είναι η δεύτερη μέρα στο Λονδίνο. Δεν είμαστε στο Λονδίνο όμως, είμαστε στο Reading. Γεια σας, γεια σας. Αυτό είναι το σπίτι απ' έξω και αυτά είναι όλα τα άλλα τα ίδια σπίτια εδώ τριγύρω. Και αυτός είναι ο Λαμπρούκος που φεύγει. Ich liebe uns Rennen. Ja. Ja. Pertimore, et je suis malade. Un super du soir. Le temps de sentir l'odeur du pertiment, les insectes nous piquent à l'eau.